δεξιότητες του Νίκου Ρωματικόπουλου θα κίνησαν όλους μας. Και οφείλω να τον ρωτήσω πλέον αν σκέφτεται να κάνει κάτι στο φετινό Ακρόπολης. Η ταινία αυτή που συνεργάστηκε με τον ΕΟΤ για να γίνει, έγινε πριν από 5 χρόνια περίπου. Είναι και η τελευταία μου. Έκτοτε το μόνο που σκέφτομαι να κάνω ίσως κάποτε μια ταινία τελευταία, έναν επίλογο, και να μην δείξω κανένα αυτοκίνητο. Αλλά θα είναι για το Ράλι Ακρόπολης. Δηλαδή θέλω να επικεντρώσω στους θεατές και στα άλλα γεγονότα και στις εγκαταλείψεις. Δηλαδή, όπως καταλάβατε, σιγά σιγά από ρεπορτάζ και μανία καταδιώξεως των αυτοκινήτων που τρέχουν γρήγορα, προσπαθεί να βγει ένας λόγος. Μια κουβέντα που με κυνηγάει, την είχα διαβάσει, ήταν τη Ζακλίν ντε Ρωμιγή, που λέει: δεν μπορώ να φανταστώ ένα πολιτισμό της εικόνας που δεν θα βασίζεται στο λόγο. Πράγματι υπάρχει πλέον τέτοια ευκολία και τέτοιος καταιγισμός εικόνας, που θα έλεγα ότι εκείνη η κλασική κουβέντα ότι μια εικόνα 1000 λέξεις δεν ισχύει πια, ή τουλάχιστον έχει χάσει πάρα πολύ τη σημασία της. Σήμερα η υπερπληροφόρηση και ο καταιγισμός και η ευκολία της εικόνας την έχει αποδυναμώσει από τη φύση της. Αλλά ο λόγος θα έλεγα ότι απομένει και πάντα δίνει τη δυνατότητα στην προσωπική μετοχή και έκφραση του καθενός μας. Άλλωστε οι διακρίσεις που πήρε η ταινία μου, η Ακρόπολη σε τροχούς, ήταν για το σχόλιο. Αυτοκίνητα που τρέχουν μπορούμε όλοι να τραβήξουμε. Αλλά η αγωνία να εκφράσει ένα λόγο και να το μοντάρεις έτσι ώστε να αποτελέσει μια ταινία γενικού ενδιαφέροντος, όχι μόνο για αυτούς που βλέπουν ραλί, ήταν και η δεύτερη βράβευση που πήρε η ταινία μου στην Ιταλία σε έναν παγκόσμιο διαγωνισμό αθλητικών ταινιών, όχι αυτοκινήτου, όπου πήρε Targa d'Argento, δεύτερο βραβείο ασημένιο για το σχόλιο. Νομίζω ότι τελικά καλώς έπραξες και αποχώρησες από το Πολυτεχνείο, διότι η τέχνη θα είχαν ένα σημαντικό μαχητή και δεν είναι κοπλιμάν αυτό. Βλέπω όμως ότι πάνω στο τραπέζι έχεις φέρει μια κινηματογραφική μηχανή και θα είναι καλό να μας εξηγήσεις με τι μέσα και με τι τρόπους έκανες ταινίες 30 σχεδόν και περισσότερα χρόνια πριν, νωρίτερα. Μπορεί να δεν ξέρω τι θα είχαν η τέχνη, πάντως τα πράγματα που έχω χάσει εγώ τα αποποιούμε ευχαρίστως. Παρόλο ότι είμαι έτοιμος να πω αυτό που λέει και ο Σαββόπουλος, grand succès. Ακόμα πληρώνουμε. Λοιπόν, αυτό ακριβώς έχω φέρει. Να σας δείξω. Αυτή εδώ είναι μια πάρα πολύ γνωστή κασέτα ψηφιακής εγγραφής σε όλες τις μηχανούλες μας σήμερα που μπορεί να τις πάρουμε φτηνά, και έχουμε μια σχεδόν τέλεια απόδοση ήχου και εικόνα σε 63 λεπτά. Είναι κάτι αδιανόητο, γιατί όταν τραβούσα τις πρώτες μου ταινίες με το φιλμ των 16 χιλιοστών, το κόντα χρώμα, αυτό είναι η reversal, είναι αντιστρεπτό. Δηλαδή αυτό δεν έχει αντίγραφα, τίποτα. Γι' αυτό και χάθηκαν και περισσότερες ταινίες μου, οι πρώτες. Αυτές που έδωσα χάθηκαν, κατεστράφηκαν. Ελάχιστα μου έχουν μείνει, ας πούμε. Αυτό μάλιστα κρατάει κάτι λιγότερο από 3 λεπτά. Για να εξηγήσουμε τι σημαίνει reversal, δεν υπάρχει αρνητικό καταρχήν. Δεν μπορεί να υπάρξει αναπαραγωγή. Υπάρχει ένα μοναδικό αντίτυπο, υπήρχε τουλάχιστον, και αν χαθεί, χάθηκε όλο το θέμα, έτσι. Τώρα, βέβαια, με τις δυνατότητες της μεταγραφής στο Τελεσινέ υπάρχει, αλλά τότε ήταν μια και έξω. Μιλάμε τώρα για εποχή Μοτορελάς, έτσι. Βέβαια. Μέσα δεκαετία 70 και λίγο νωρίτερα. Να σας δείξω και τη μηχανή μου. Τελικά την έχω φυλάξει πλέον για μνημιακούς λόγους. Ότι παρόλο που εντόλοι πριν από 2 χρόνια δούλεψε ακόμη. Δεν μας είπες, συγγνώμη, δεν μας είπες αυτό τι διάρκεια έχει, μας είπες. Κάτι λιγότερο από 3 λεπτά. Σε σχέση με την διπλανή κασέτα, η οποία είναι 60 τόσα λεπτά. 63 λεπτά. Μάλιστα. Με ήχο. Εδώ είναι μόνο εικόνα. Τέλος πάντων, όλο αυτό το σιδερικό με το σασί που βλέπετε πάνω, αν το γεμίσω με φιλμ, με 400 πόδια φιλμ, θα κρατήσει 10 λεπτά. Και έχω μόνο εικόνα, το οποίο πρέπει να πάει για εμφάνιση, πρέπει να κάνω κόπια εργασίας, παράλληλα με άλλο μαγνητόφωνο επαγγελματικό να τραβήξω τον ήχο, να μεταγραφεί ο ήχος σε περφορέ, να πάω στις μουβιόλες, να αρχίσει όλη η διαδικασία για να αποκτήσω αυτό που τα έχει όλα μέσα. Και το αποτέλεσμα έβγαινε, δηλαδή οι πρώτες μου ταινίες στα Ράλι Ακρόπολης χρειαζόντουσαν 2 με 3 μήνες για να βγουνε φρέσκες οι πρώτες κόπιες. Η διαδικασία ήταν αυτή. Πάντως, παρόλα αυτά τα προβλήματα και το δύσκολο τρόπο εργασίας, παρέμεινε σε πολλά χρόνια πιστός στο φιλμ, ενώ είχε ήδη να εφαρμόζεται τεχνολογία του βίντεο. Είναι σαν αυτούς. Σε θυμάμαι εγώ μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 80 που τράβαγες πάντα φιλμ, ίσως και αργότερα.
Καμιά φορά, ξέρω εγώ τώρα, μου θυμίζει την επιμονή των κάτι παλιών γαλαξιδιωτών καπεταναίων που επέμεναν στα ιστία ενώ είχε βγει ο ατμός. Αλλά υπάρχει και ο μύθος ότι το φιλμ είναι καλύτερο, έχει μια περισσότερη πυκνότητα στο χρώμα. Παρόλο ότι οι μοιραστές του φιλμ και οι μουβιέλες και οι μηχανές μου έχουν μείνει για το αρχείο μόνο, εν τότε δεν είμαι σίγουρος. Βλέπω καταπληκτικά πράγματα με το βίντεο. Λοιπόν, μάλλον μύθος είναι. Είναι ακριβώς η ίδια αντιπαράθεση που γίνεται μεταξύ ψηφιακών φωτογραφικών μηχανών και μηχανών με φιλμ. Που πλέον οι ψηφιακές έχουν φτάσει σε ένα τέτοιο επίπεδο απόδοσης που. Αυτό που ήθελα να καταλήξω. Σήμερα, αύριο δηλαδή, που αρχίζει και ο αγώνας, θα βγούμε και θα βγούτε όλοι και εγώ θα βγω. Έτσι, για να παίξω. Όχι για να κάνω την τελευταία ταινία που σκεφτόμουν. Ίσως και να μαζέψω ένα πλάνο. Θα βγουν λοιπόν με αυτές τις μηχανούλες γιατί έχουν μια τεράστια ευκολία, μια τεράστια ευκαιρία. Δηλαδή είναι κάτι φαντασμαγορικό η εποχική τεχνολογία, πώς έχει λύσει τα χέρια στους δημιουργούς. Το επικίνδυνο είναι ακριβώς αυτή η ευκολία να μην γυρίσει ενάντια τους και τους κάνει να τραβάνε ένα μεγάλο μήκος που στο τέλος τους ακυρώνει το αποτέλεσμα. Δηλαδή αυτό το έχω δει και είναι και ο λόγος που καταργήθηκαν τα 8 και Super 8 τα φιλμ. Τότε για να αγοράσεις ένα φιλμάκι που κρατάει 3 λεπτά, πλήρωνες πολλά λεφτά. Όταν το τραβούσες λοιπόν, πρόσεχες πολύ και ήταν σχεδόν μονταρισμένο. Όταν λοιπόν είναι τόσο πάμφθινο το μήκος, η διάρκεια του ήχου και της εικόνας στα βίντεο, όλοι τραβάνε αλόγιστα πάρα πολύ μεγάλο μήκος. Και μετά αυτό για να το μοντάρουν είναι τόσο κόπος και υπομονή που δεν τον έχουν. Και άρα τους μένει ένα αρχείο με τεράστιο όγκο μήκος από πλάνα, όχι μόνο αυτοκίνητο, οτιδήποτε, τα οποία αχρηστεύονται και δεν μπορούν να βγουν έξω σαν προσωπική έκφραση και δημιουργία του καθενός. Να σας ρωτήσω κάτι πρακτικό που μπορεί να ενδιαφέρει πολλούς από τους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Αν κάποιος επιθυμεί να αγοράσει οποιαδήποτε είδους δουλειά σου για το Ράλι Ακρόπολης, πώς μπορεί, υπάρχει αυτή η δυνατότητα? Έκανα μια προσπάθεια τελικά και μάζεψα την ιστορική και ρομαντική μου αναδρομή της δεκαετίας του 70 και του 80 σε μια κασέτα. Εδώ έχω γνωστό πλάνο του Ιαβέρη. Εδώ μάλιστα έχω τη φωτογραφία που ακριβώς την φτιάξαμε να περνάει ο Ιαβέρης με τους ρόδες στον αέρα. Είναι στοπκαρέ από την ταινία μου. Και την ονόμασα έτσι, μια ιστορική και ρομαντική αναδρομή στις δεκαετίες αυτές. Αυτή κρατάει 70 λεπτά. Είναι περίπου, ας πούμε, συντομευμένο το σημαντικότερο μέρος από το αρχείο μου και την έχω ετοιμάσει για να τη διαθέσω. Πού μπορεί να την προμηθευτεί κάποιος? Αν δεν βρει καμιά αγγελία πουθενά, μπορεί και να με πάρει τηλέφωνο. Μάλιστα. Για να δούμε. Ακόμη σχεδόν ερασιτεχνικά τη ξεκίνησα, αλλά ελπίζω, όπως και αυτός είναι ο λόγος τελικά. Δεν προσπαθώ να. Γιατί έχω την εντύπωση ότι πάρα πολλοί κόσμος. Θέλω να αγαπήσει ο κόσμος και το σπορ. Θέλω να εξοικειωθεί περισσότερο και θέλω προπάντων να ερεθίσω τη δημιουργία σε νέα παιδιά να κάνουν ταινίες ντοκιμαντέρ. Όχι μόνο αυτοκίνητα. Είναι πάρα πολύ ωραίος τρόπος έκφρασης. Όπως γράφεις μια ποιητική συλλογή. Μπορείς να μαζέψεις τα πλάνα σου και να σκεφτείς και να βάλεις μια μουσική, ένα λόγο και να τα μαζέψεις. Σήμερα και ο τρόπος να μοντάρεις τα ψηφιακά είναι εύκολος και προσιτός μέσα στους υπολογιστές κτλ. Έτσι. Και μπορούν να φτιάχνουν μεταξύ τους, όπως ακριβώς σας είπα, διαβάζουν τις ποιητικές συλλογές, μικρά ταινιάκια. Και είναι μια πρώτη και πάρα πολύ ωραία πρακτική προσέγγιση στον κινηματογράφο. Μάλιστα. Φοβούμαι ότι ο χρόνος μας τελειώνει. Να σου ευχηθώ καλή περιήγηση στα βουνά της Ελλάδας. Ποιας Ελλάδας δηλαδή? Στην ουσία στη Φωκίδα γίνεται ο αγώνας και στη Φθιότητα, έτσι όπως έχει συντμηθεί το Ράλι Ακρόπολης πλέον. Όπως ξέρεις, δεν ξεκινά από την Ακρόπολη, αλλά από τη Λιλέα και εξελίσσεται στα γύρω βουνά. Δεν θέλω να κάνω και εγώ αφορισμούς και καταλογισμούς. Είναι ένα είδος το οποίο θα έπρεπε να μας κουράσει. Όλοι τελικά με ψημιρούν, κατηγορούν, διαμαρτύρονται. 10 εκατομμύρια Έλληνες διαμαρτύρονται για διάφορα πράγματα. Αρκετά. Να μείνουμε Ας λοιπόν χαρούμε αυτά που έχουμε. Να μείνουμε λοιπόν στον αισιόδοξο λόγο και να σας περιμένουμε πάλι αύριο το βράδυ στις 12 τα μεσάνυχτα της Πέμπτης με το πρώτο υλικό το οποίο θα έρθει από την υπερηδική της Λιλέας και την πρώτη ενημέρωση. Να έχετε ένα καλό βράδυ.